Βούλα μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Ανέστη. Τι πάθανε καλέ αυτή. Άσε μας, κυρά μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Είδες, μας μπέρδεψες. Άντε, κοίτα τη δουλειά σου. Βούλα μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Ανέστη μου. Βούλα μου. Μόλι πια μας ζάλισες. Ανέστη μου, βούλα μου, ανέστη μου, βούλα μου. Δεν έχετε τίποτα άλλο να πείτε. Τι άλλο να πούμε, κυρά μου, αφού είναι παρθένα. Σε ενδιαφέρει, σε πειράζει. Άντε. Άντε μην φωνάξω στην αστυνομία. Γιατί να φωνάξεις την αστυνομία, τι κάναμε. Για τα έσχη που κάνετε εδώ στο παγκάκι. Άντε. Ανέστης Παπαχατζής, αστυνομικός. Άντε μη σε πάρω μέσα για πανιστήρι. Λοιπόν, πάμε κορίτσι μας, συνεχίσουμε. Άντε. Ανέστη μου. Βούλα μου. Ανέστη μου. Άλλα Χριστέ και Παναγία, χάλασε ο κόσμος. Ανέστη. Ανέστη. Γιατί δεν λες κι εσύ Βούλα. Λες εσύ Ανέστη. Άμα αρχίσω κι εγώ βούλα, θα πιάσουμε παιδί. Γιατί να μην πιάσουμε κι εμείς ένα παιδάκι. Αφού δεν έχουμε παντρευτεί ακόμα. Είμαι και αστιφύλακας, έχω κάποιες αρχές. Τότε να παντρευτούμε. Παντρευτούμε. Αφού μόλις τώρα πήρα τη μετάθεση στην Αθήνα. Άσε να δούμε τι ψάρια θα πιάσουμε. Εμένα με ενδιαφέρει παιδάκι πότε θα πιάσουμε. Θα πιάσουμε. Πότε. Όταν πιάσουμε 13. Στα μάτια σου, κυρά μου. Σε σένα. Βούλα, πού βρέθηκες εσύ εδώ? Ήρθα να σε ευχηθώ καλορίζικο στο καινούριο σου τμήμα. Σε παρακαλώ, εντάξει, ευχαριστώ για τα καλορίζικα, αλλά μην έρχεσαι στη δουλειά μου. Είναι οι αρχές μου, πώς το λένε. Σας παρακαλώ, δεσποινείς, πιένετε, μην παρανομείτε. Άλλη φορά θα σας δώσω κλίση. Σας παρακαλώ. Άντε, γεια. Τσάου. Ναι, εντάξει. Ναι, εντάξει, έρχομαι. Ναι, άντε, γεια. Εμπρός. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω καλημέρα σας. Ποιος εσύ, παιδί μου? Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω Ανέστης Παπαχατζής.
Α, κατάλαβα. Καινούργιος, Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω. Μην αναλαμβάνεις, έχει τιμή. Θέλεις να λάβεις μια πορτοκαλαδίτσα? Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω, δεν θέλω πορτοκαλάδα. Γιατί? Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω, θέλω μόνο πύρα. Εσείς δεν θα πιείτε, κύριε Δικητά? Όχι, όχι, εγώ δεν πίνω ποτέ εν ώρα υπηρεσίας. Στην υγεία σας. Στην υγεία σου, παιδί μου. Αύριο αναλαμβάνεις και εσύ υπηρεσία, Μάλιστα. Σε ποιο γραφείο θα δουλέψω, κύριε Δικητά? Έξω. Έχετε εξωγραφία? Όχι, δεν κατάλαβες καλά. Εδώ πιο πάνω είναι ένα πάρκο. Εσύ θα πηγαίνεις εκεί με πολιτική περιβολή και ό,τι ύποπτο βλέπεις θα έρχεσαι και θα το αναφέρεις. Μάλιστα. Δεν μου λες, παιδί μου, τι εφημερίδα διαβάζεις? Ριζοσπάστη. Αριστερός είσαι? Όχι, αλλά τώρα όλοι οι δεξιοί διαβάζουν ριζοσπάστη. Α, μάλιστα. Εντάξει, πιάσ' την πυρίτσα σου. Τσάω. Πώς από εδώ εσύ? Ήρθα να δω τον μπαμπά μου. Μπαμπάς σου είναι ο κύριος Δικητής. Κόρη σας είναι? Κόρη μου, τη γνωρίζεις? Ναι, όχι, πρώτη φορά την ξαναβλέπω. Δηλαδή την είδα κάτω και τώρα τη βλέπω εδώ. Λαμβάνω την τιμή να αναφέρω, χαίρετε. Συμπαθητικό παιδιά καινούργιος, Καταπληκτικό. Το ξέρεις? Όχι, εδώ τον είδα και πριν κάτω. Έφτασε. Η Μίτσος είναι εδώ. Τι θα πάρουμε? Ένα καφέ με ολίγη. Ένα καφέ με ολίγη. Έφτασε. Καινούριος είσαι εσύ εδώ. Δεν σε έχω ξαναδεί. Έχω ξανάρθει, ήπια πορτοκαλάδα. Πότε? Πριν 3 χρόνια. Άρα αυτό δεν πιάνεται. Πριν 3 χρόνια εγώ ήμουν στο χωριό. Αλήθεια, από πού είσαι εσύ? Απ' τη Λάρισα. Τι μιλες, απ' τη Λάρισα? Είμαστε πατριώτες, ρε. Κι εγώ είμαι από τον Όλυμπο. Εγώ από τον Κίσαβο. Πρώτη πλαγιά, τρίτη στρούγκα δεξιά. Άρα κατακαημένε πατριώτη. Τι δουλειά έχουμε εμείς στην Αθήνα, μιλές? Έτσι μου έρχεται να τα μαζέψω και να γυρίσω πίσω στο χωριό. Και γιατί δεν φεύγεις, ποιος σε κρατάει? Μίτσο, πιάσε μια μπύρα. Μια παγουμένη στο 4. Η έφταση. Είδες ποιος με κρατάει? Δουλειά. Σε βλέπω, σκοτώνεσαι στη δουλειά. Του βλάχικο όμως δεν σου έχει φύγει ακόμα, Δεν πήρες το αξάν της πρωτεύουσας όπως εγώ. Παντρεμένους? Ανήπαντρος. Ύψος 2 και 20. Νούμερο παπούτσι 56 και νούμερο σόβρακο 12,5. Τι λες, και δεν σου φαίνεται? Αλήθεια, αυτά γιατί μου τα είπες? Δεν θα ρωτούσες, θα ρωτούσες. Στα από αυτά για να σε απαλλάξω από τον κόπο. Ένα μόνο δεν σε ρώτησα. Τι κάνεις? Η γυμναστική. Σταμάτα τη γυμναστική γιατί μου έρχεται από τη μασχάλη σου. Τι σου έρχεται? Τίποτα. Αλήθεια, τι δουλειά κάνεις? Τι δουλειά κάνω, μπίζνα. Μπίζνα. Α, κατάλαβα, δουλειά με φούντες που λένε. Ναι. Δάγκα πρώτα τον κόλο. Πιάνει τον κόλλο. Το πόροτε δεν έχεις δει καμπόικο πριν το καπνίσουνε, θα κάνουν τον πισινό. Έτσι. Μπράβο. Σιγά. Έχεις να μου δώσεις και εμένα ένα? Άσε μας αδερφέ μας, σου δώσει ένα, πει να μου φέρεις το καφέ. Με έχεις πρίξει. Δεν σε έχω πρίξει. Κάνω public relations. Τι είναι αυτό? Δημόσια... Ουρητηρία. Όχι, δημόσιες σχέσεις. Άντε ξέρα. Ναι, ναι, εντάξει. Ναι, άστο σε μένα, θα τα αναλάβω εγώ. Ναι, θα στείλω ένα δικό μου άνθρωπο. Ναι, ξύπνιο. Ξύπνιο σου λέω. Εντάξει, ναι. Άντε για, μην είναι ήσυχος. Παράδεισος, Μάλιστα. Θα πεταχτώ για μια στιγμή εδώ δίπλα, έτσι. Θα επιστρέψω σε λίγο. Μάλιστα, κύριε Δικητά. Μη φωνάζεις έτσι. Και μέσα η κοιλιά, ρε. Τρως καλά,
Η διάολο στη Βραζιλία πήγε να το φέρει. Ρε Μίτσο, τι γίνεται ο καφές? Τι είναι αυτό ρε? Ο καφές έγινε ούζο με μεζέ. Κερνάς εσύ? Μια τσούπρα, εκεί είπε μάλιστα πάντα του πιείτε παρέα. Τσούπρα που είναι? Εκεί απέναντι. Αμανιβούλα. Με σένα θα πάθει η καρδιά μου, το ξέρεις? Ακόμα δεν έπαθε. Τι σόι ερωτευμένος είσαι εσύ, δεν έχω καταλάβει. Μα είσαι τρελή, παιδάκι μου. Εντελώς. Και μάλιστα μαζί σου. Μα μου κρύβεις ότι είσαι κόρη του διοικητή και εμφανίζεσαι ξαφνικά μπροστά μου στο τμήμα. Μια εκπληξούλα σου έκανα. Και ξανεμφανίζεσαι τώρα πάλι μπροστά μου σε ώρα υπηρεσίας. Η δεύτερη εκπληξούλα. Ποια δεύτερη εκπληξούλα? Σου έχω ακόμα μια έκπληξη σήμερα. Λέγε γρήγορα, μη μας ζει κανένα μάτι. Σήμερα έμαθα κάτι που θα σε κάνει πολύ ευτυχισμένο. Πήρα προαγωγή. Κάτι πιο σπουδαίο. Παντρεύεσαι? Αυτό θα γίνει και πολύ σύντομα μάλιστα. Και ξέρεις γιατί? Γιατί σήμερα νιώθω σαν τον πιο πλούσιο άνθρωπο στον κόσμο. Τι κέρδισες στο λαχείο? Έχω συλλάβει. Κάτσε, εγώ είμαι αστυνομικός, εσύ έχεις συλλάβει? Δεν κατάλαβες. Είμαι έγκυος. Από ποιον? Από τον παπά της ενορίας. Τα έχεις με τον παπά της ενορίας? Αμάν βρε Ανέστη, δεν κατάλαβες. Από σένα. Από πέρα? Πώς? Εγώ θα σου πω πώς, εσύ δεν ξέρεις πώς γίνεται. Πω τι πάθαμε. Το μελέταγες τόσο καιρό να το μουλικοπούρθε. Τώρα τι κάνουμε? Εγώ λέω να πάμε κάπου να φάμε. Ό,τι φάγαμε, φάγαμε. Με το παιδί τι κάνουμε? Είναι πολύ απλό, αγάπη μου. Θα παντρευτούμε. Βέβαια, πρέπει να παντρευτούμε. Δεν είσαι καλά που θα παντρευτούμε. Ο πατέρας σου δεν πρέπει να μάθει τίποτα. Μα πρέπει να του το πούμε. Άσε να πάει πρώτα το παιδί φαντάρος και βλέπουμε. Ανέστη, άσε τα αστεία, αγάπη μου, και πες μου πώς θα το βγάλουμε. Με τις κουτάλες. Εκτός αν έρχεται με τα πόδια και δυσκολεύεται. Οπότε θα βάλουμε ρημουλκό. Ανέστη, τα πράγματα είναι σοβαρά και εσύ κάνεις πλάκα. Τι θες να κάνω? Να μιλήσουμε στον μπαμπά. Να μιλήσουμε στον μπαμπά. Να και ο μπαμπάς σου. Αμάν, ο μπαμπάς ο μπαμπούλας. Φύγε γρήγορα γιατί καήκαμε. Γιατί καλή είναι ευκαιρία να του μιλήσουμε. Τι να του μιλήσουμε, θα με στείλει σε κανένα σιδηρόκαστρο να κυνηγάω πικάτσες. Φύγε σου λέω. Καλά, εντάξει, φέρε. Όχι από εκεί, όχι από εκεί. Από εδώ θα έχει έξοδο κινδύνου. Πες του Μίτσου, θα σε φυγαδέψει, είναι δικός μας. Εγώ είμαι. Σας είδα. Διατάξτε κύριε διοικητά. Σκάσε. Έσκασε. Δεν μου λες, ο μεζές δικός σου είναι? Ναι, πάρτε αν θέλετε. Το ούζο δικό σου είναι? Πιείτε αν θέλετε. Αυτή η τσάντα δική σου είναι? Πάρτε την αν τη θέλετε. Γυναικεία τσάντα. Ναι, έχω. Είναι το... την έχω για καμουφλάζ. Καινούργια κόλπα. Λοιπόν, σε θέλω. Πρέπει να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Όχ. Όχι εδώ όμως. Oh. Σε 5 λεπτά δίπλα στο πάρκο. Μάλιστα. Είναι σοβαρό? Σοβαρότατο. Μην αργήσεις. Όχι. Εσύ, τα πλάκα μου κάνεις, θα με κάνεις καρδιακό καμιά ώρα, ρε Βούλα. Για πού το έβαλες εσύ? Έχω ραντεβού με τον πατέρα σου εδώ στο πάρκο. Με τον πατέρα μου στο πάρκο, τι θα κάνετε τα δυο σας? Θα μου εξομολογηθεί τον ερωτά του. Μήπως ξέρει τίποτα για μας? Ξέρω εγώ, νομίζω ότι πρέπει να ξέρει. Δεν μου λες, μήπως του είπες τίποτα εσύ? Εγώ τίποτα, στο παιδί μας. Άσε το παιδί μας τώρα. Λες ότι το είπε ο γιατρός. Ποιος γιατρός? Που πήγα και με εξέτασε, ήταν γνωστός του πατέρα μου. Εσύ είσαι γνωστό του πατέρα σου, βρήκες να πάνε να εξεταστείς. Πού να ξέρω ότι είμαι έγκυος? Λοιπόν, πάω τώρα να δω τον πατέρα σου, έτσι. Θα τα συζητήσουμε και θα έρθω να σου πω τι έγινε, έτσι. Μη φύγεις. Διατάξτε κύριε διοικητά μου. Βρε άστα κύριε διοικητά, υποτίθεται ότι δεν γνωριζόμαστε. Κάτσε, γύρνα προς τα εκεί και μίλα. Προς τα εκεί. Για το θέμα που ξέρετε κύριε διοικητά, δεν φταίω μόνο εγώ. Για ποιο θέμα? Για το αυτό. Ποιο αυτό? Αυτό που ξέρετε.
Μα δεν ξέρω τίποτα. Για το παιδί. Ποιο παιδί? Της μάνας. Της δικιάς σου? Της δικιάς σου. Τι λες ρε φίλε? Τι είπε? Της δικιάς μου είπες. Σε σένα μιλάω ρε φίλε. Σε ποιον μιλάς? Σε αυτόν. Εγώ δεν βλέπω κανέναν, Εγώ βλέπω. Κι είσαι ακόμα έξω. Χριστέ και Παναγία. Άντε παράτα μας. Τι μάρες και παιδιά μου τσαμπουνάς μωρέ και άλλες αηδίες. Τι με ενδιαφέρουν εμένα όλα αυτά? Δεν σας ενδιαφέρουν. Και βέβαια δεν με ενδιαφέρουν. Εγώ για άλλο πράγμα σε φώναξα. Γιατί πράγμα? Θέλω να σου αναθέσω μια αποστολή. Αποστολή. Ναι, Μυστική. μυστικότατη. Τρελαίνομαι για μυστικές. Σας ακούω. Λοιπόν, άκου. Δώσε προσοχή όμως, γιατί αυτή η αποστολή πρέπει να εκτελεστεί στην εντέλεια. Δεν πρέπει να γίνει κανένα λάθος. Κατάλαβες? Σας ακούω είπα, γιατί δεν μιλάτε? Γιατί δεν απαντάς? Κύριε Δικητά, δεν σας ακούω. Βρε, γιατί δεν απαντάς σε αυτό που σε ρώτησα? Α, εκεί είσαστε. Πότε φύγατε, δεν σας είδα. Σας ακούω, ελάτε. Για... Προς τα εκεί, κοίτα, προς τα εκεί. Για πάρ' την εφημερίδα. Πού είναι? Εδώ. Δεν είναι εφημερίδα αυτή. Ρε, θα μου βγάλεις το μάτι. Ορίστε. Για δες εκεί στις μικρές αγγελίες. Τι γράφει μέσα σε μια αγγελία που την έχω σε κύκλο? Ινστιτούτο Μασάζ Παράδεισος. Βελούδινα χέρια σας χαρίζουν special relax. Καθήκον μας είναι να διαπεράσουν το κορμί σας οι ονειρεμένες χίλιες και μια νύχτες της Ανατολής. Λοιπόν, Τι λοιπόν? θα πας στο παράδεισο. Ποιο παράδεισο? Αυτό που γράφει η αγγελία. Θα πας να κάνεις μασάζ. Εγώ να κάνω μασάζ? Δεν είμαστε καλά. Αυτό που άκουσες είναι διαταγή. Μα κύριε Δικητά, δεν είναι στη δουλειά μου να κάνω μασάζ. Άκουσες βρε τι σου είπα. Σε διατάσσω. Με συγχωρείτε κύριε Δικητά, εγώ θα φύγω. Έλα εδώ βρε. Πάμε να φάμε ένα παγωτό. Ακολούθησέ με. Μα κύριε Δικητά. Αυτό που άκουσες, σε διατάσσω. Έλα πίσω μου. Μάλιστα. Κύριε Δικητά. Λοιπόν, αυτό το φυλάω για σένα, Εντάξει, πατώ. Πρόσεχε με λοιπόν. Ναι. Έχουμε πληροφορίες ότι σε αυτό το Ινστιτούτο γίνεται προαγωγή γυναικών σε πορνεία. Δηλαδή, για να καταλάβεις, οι πελάτες δεν πάνε μόνο για μασάζ, αλλά και για άλλα πράγματα. Εγώ τι θα κάνω? Θα πας κι εσύ σαν πελάτης. Για μασάζ? Και για τα άλλα πράγματα. Πώς τα άλλα, ο μισθός μου δεν με φτάνει ούτε για να ζήσω. Μη στεναχωριέσαι. Τα έξοδα θα τα αναλάβω εγώ. Κύριε Δικητά, γιατί με βάζετε σε τέτοιους πελάτες τώρα? Εγώ δεν είμαι για τέτοια πράγματα. Με συγχωρείτε κύριε Δικητά, αλλά δεν μπορώ. Καλά, καλά. Έλα, πάμε να φάμε μια πάστα και να το συζητήσουμε. Α, παπά, κάνω δίαιτα. Θέλεις άλλη μια σοκολατίνα? Α, παπά, όχι. Λοιπόν, άκου. Θα πας οπωσδήποτε στο Ινστιτούτο. Κύριε Δικητά, ξέρω ότι θέλετε να δοκιμάσετε το χαρακτήρα μου, αλλά όταν λέω εγώ άπαπα όχι, εννοώ άπαπα όχι. Μήπως θες μία σεράνο? Άπαπα όχι. Μία αμυγδάλου. Μία αμυγδάλου σε παρακαλώ. Λοιπόν, άκου. Δεν το κάνω για να δοκιμάσω το χαρακτήρα σου. Και αν πας στο Ινστιτούτο και πετύχει η αποστολή σου, θα έχεις οπωσδήποτε προαγωγή. Αν έτσι πείτε μου, τι θα κάνω ακριβώς? Λοιπόν, θα μπεις στο Ινστιτούτο σαν πελάτης και θα πας με μία κοπέλα για μασάζ. Μάλιστα. Όχι όμως απλό μασάζ, Τι είναι, γαρνιτούρα? special. Special, δηλαδή? Δεν ξέρεις τι σημαίνει special μασάζ? Εδώ δεν ξέρω πώς είναι το σκέτο, θα ξέρω το special. Με την κοπέλα σου, παιδάκι μου, τι κάνεις? Παιδί, δηλαδή ποια κοπέλα μου, τη Βούλα? Βούλα τη λένε την κοπέλα σου. Η κοπέλα μου στη Βούλα μένει. Α, και τη λένε και Βούλα. Άνω Βούλα. Α, γιατί και την κόρη μου Βούλα τη λένε. Κάτω Βούλα. Παιδάκι μου, δεν κατάλαβες. Την κόρη μου που είδα στο γραφείο. Βούλα τη λένε. Α, κόρη σας είναι? Βέβαια. Τι λέτε? Σπουδαίο κορίτσι, Σεμνό και παρθένα. Παρθένα, στην εποχή μας Παρθένα? Γιατί, αμφιβάλλεις? Όχι, μα... είναι δυνατόν? Είστε σίγουρος ότι είναι Παρθένα? Σιγουρότατος. Πότε θα γεννήσει? Αφού σου λέω είναι παρθένα, βρε. Όταν θα έρθει η ώρα της θα γεννήσει. Ναι, μήπως ήρθε η ώρα της και δεν το ξέρετε? Τι θες να πεις, μωρέ? Κοτσάμ κορίτσι είναι της Πανδριάς. Μα τώρα αυτό είναι το θέμα μας. Είναι, αλλά πάμε παρακάτω. Λοιπόν, θα πας όπως είπαμε για special massage. Κάποια στιγμή θα κάνει ντου η αστυνομία και θα σε πιάσει επαυτοφόρο. Επαυτοφόρο πώς δηλαδή? Πάνω στο αυτό. Ποιο αυτό? Πάνω
Το τέτοιο ρε παιδί μου. Ποιο τέτοιο? Πάνω στο πίδημα παιδάκι μου. Αληθινό? Αντιψεύτικο. Αλλιώς δεν στοιχειοθετείται αδίκημα. Και εγώ θα πάω να κάνω τέτοιο πράγμα. Κύριε Διοικητά, για το όνομα του Θεού, μην το συζητάτε. Δεν υπάρχει συζήτηση. Δεν το συζητάω. Κάτσε ρε πουλάκι μου να το συζητήσουμε. Πάμε να πιούμε μια σαμπάνια. Άπαπα όχι, έχουνε θερμίδες. Σαμπάνια. Άπαπα όχι. Και όταν λέω άπαπα όχι, εννοώ άπαπα όχι. Άντε, στην υγειά σας. Γεια μας. Όπο γούρι, Λοιπόν, ανακεφαλαιώνω, Ναι. Πρόσεξε με. Αύριο θα πας, όπως είπαμε, στο Ινστιτούτο. Γύρω στις 2 η ώρα θα κάνει ντου η αστυνομία. Μην τρομάξεις, θα είναι δικά μας παιδιά. Εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να είσαι γυμνός και εσύ και η κοπέλα. Τσίτσιδη δηλαδή. Τελείως. Άκου, και στην κατάλληλη στάση. Τι κατάλληλες, ακατάλληλες εννοείται είναι οι στάσεις αυτές. Βρε πουλάκι μου, στην κατάλληλη στάση για να στοιχειοθετηθεί αδίκημα. Μάλιστα. Τι στάση δηλαδή? Τώρα τι θες, να κάνουμε αναπαράσταση? Να μου λείπει. Λοιπόν, συμφωνεί. Στην υγειά σας. Κύριε Διοικητά, φοβάμαι μην εκτεθώ. Αν γράψω τίποτε εφημερίδες, θα εκτεθώ στο κορίτσι μου. Πώς θα γράψουν οι εφημερίδες? Και έπειτα, αν διαρρεύσει κάτι, θα αναλάβω εγώ το κορίτσι σου. Θα της εξηγήσω. Έχω το λόγο σας. Τον έχεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Διοικητά. Λοιπόν, τελειώσαμε. Έχουμε να πούμε τίποτα άλλο? Για την πρίκα. Ποια πρίκα? Δεν ξέρω τι λέω από τη σαμπάνια. Λοιπόν, καλή μας επιτυχία. Άντε και καλά μου Στέφανα. Αλήθεια, με θες για κουμπάρο? Δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί είμαστε συγγενείς. Εμείς συγγενείς? Ναι, στο ίδιο σώμα εννοώ, στην υγειά σας. Γεια. Αμάν βρε παιδάκι μου, με τρόμαξες. Με συγχωρείς βρε βουλίτσα μου. Άρχισα λιγάκι, Τι λιγάκι. 2,5 ώρες περιμένω εδώ, κόντεψα να γεννήσω. Έχεις δίκιο. Δεν φταίω εγώ, ο πατέρας σου. Με πήγε παντού. Με κέρασε πάστες, με κέρασε παγωτά, με κέρασε σαμπάνιες. Άστα. Του πες ότι παντρευόμαστε. Όχι, δεν του είπα. Για άλλο πράγμα με ήθελε, για μια υπηρεσιακή υπόθεση. Γι' αυτό με κέρνακε. Δεν με ενδιαφέρουν οι υποθέσεις σας. Εμένα με ενδιαφέρει ο γάμος πότε θα γίνει. Πότε θα το πούμε στον πατέρα μου. Θα το πούμε, βρε βουλίτσα μου, εύκολο το έχεις. Περίμενε να γεννήσεις πρώτα. Αν το παιδί μοιάζει στον πατέρα σου, πάμε να του πούμε αυτό είναι το εγγονάκι σου. Ορίστε. Κι αν δεν του μοιάζει. Προσπάθησε και εσύ να του μοιάζει, κάνε και εσύ κάτι. Ανέστη, είσαι καλά. Όχι καθόλου. Καλώς στην πατρίδα. Ο Μίτσος είναι εδώ. Κάτσε ρε Μίτσο. Ο Μίτσος δεν κάθεται ποτέ. Όλη την ημέρα στο ποδάρ. Έτσι βγαίνουν οι παράδες. Τι θα πάρεις? Θα πάρω μια πληροφορία. Όταν είμαι μαζί σου μιλάω βλάχικα. Έτσι είναι. Όποιος κάθεται με στραβό την άλλη μέρα λιθουρίζει. Τι θα πάρεις, μ' είπες? Σου είπα μια πληροφορία. Σκέτη με ζάχαρ. Σκέτη. Μια πληροφορία σκέτη. Έφτασε. Ας την πλάκα ρε. Δεν μου λες την οδό Κέκροπος, την ξέρεις? Εδώ πιο κάτω είναι. Τι είναι εκεί? Είναι ο Παράδεισος. Τα Μαρσίου. Ποιο Μαρσίου μωρέ, διάβασε εδώ πέρα. Τιμές έκπληξη. Ευκουλίες, Βερβερούντα, Πορτουχέλη με καταπληκτική θέα 300 μέτρα από τη θάλασσα. Να του πάρεις, Παράδεισος είναι. Καλά είναι. Το άλλο διάβασε εδώ πέρα. Το άλλο. Αισθητούντο μασάζ Παράδεισους. Βελούδινα χέρια σας χαρίζουν special relax. Καθήκον μας είναι να διαπεράσουν του κορμί σας οι ονειρεμένες χίλιες και μια νύχτας της Ανατολής. Του πίστεψες κι εσύ ότι πάνε εκεί για ζούλιγμα? Για μασάζ λέει. Τι νομίζω ότι είναι το μασάζ? Σε σλάνε από εδώ, σε σλάνε από εκεί, σε κάνουν σαν καρβέλι για το φούρνο. Δεν είναι αυτά, άστα, δεν είναι για σένα αυτά. Γιατί δεν είναι για μένα? Εκεί μέσα γίνεται της ανομαλίας. Πού το ξέρεις εσύ, έχεις πάει? Έλα τώρα, για όνομα του Θεού. Εγώ είμαι παντρεμένος άνθρωπος. Για στέκα μια στιγμή.
είναι αυτή η Τσούπρα, ρε Μίτσο? Η Έλενα, η γυναίκα μου. Είναι ωραία, όλη αυτή η δικιά σου είναι. Είναι γυναίκα μου, αλλά δεν είναι δικιά μου. Η γυναίκα σου, ωραία, δικιά σου δεν κατάλαβα. Να, έχουν παντρευτεί, αλλά δεν κάνουν τίποτε. Γιατί, είσαι ανίκανος? Έλα ρε με τέτοιο μουστάκι ανίκανος. Ένας είναι ο Μίτσος και πολύ γκόμενος. Τότε γιατί δεν κάνεις τίποτε? Να μου ρε, είναι ξένοι. Ξένοι, δεν ξέρω να το κάνεις στα ελληνικά. Έλα ρε στιέβεσαι, τα ξέρει τα ελληνικά φαρσί. Αλλά επειδή είναι ξένοι θα την έδιωχναν. Και την παντρεύτηκα εγώ για να πάρει την ελληνική υπηκότητα, κατάλαβες. Βέβαια τα τσάκουσα χοντρά, 500 πήρα. 500 χιλιάρικα. Τι κουρόμιλα. Άλλες 2 φορές έχω παντρευτεί και έτσι χώρισα. Καλή δουλειά, κονομά. Μη σου ξεφύγει όμως, είπα και το μάθει η αστυνομία. Ήδη το έχει μάθει. Ποιος, η αστυνομία? Όχι ρε, εγώ. Εσύ δεν πειράζει. Η αστυνομία μην του μάθει. Εγώ τάφος. Τούτη δέω την Έλενα όμως, γκαψουρεύτηκα. Σε βάσανο. Και τι δουλειά κάνει? Δασκάλο των Αγγλικών. Σε έχει μάθει καθόλου εγγλέζικα? Πώς τα σχετικά με τη δουλειά. Τον καφέ ξέρεις πώς σου λένε εγγλέζικα? Πώς το λένε? Κούφι. Με κούφανες. Ξέρεις είναι να έχεις ολόκληρη γυναίκα δικιά σου και να μην μπορείς να την αγγίξεις. Όλου νου τάτς, νου τάτς, νου τάτς. Και πώς τη βγάζεις ρε πατριώτη? Δεν έρχεσαι κι εσύ μαζί μου για κανένα μασάζ? Άρα κατακαημένη πατρίδα, άβγαλτος σε ντύπ κατά ντύπ. Νομίζω ότι όποιος και όποιος πάει εκεί μέσα για ζούλεγμα. Αλλά ποιος πάει? Εσύ κάτι θα ξέρεις μπαγάσα. Μα δεν ξέρω τίποτα, αλλά μπορώ να μάθω, Εντάξει, πάρε για τον καφέ 1 χιλιάρικο. Ας σε παρακαλώ, δεν έπιες καφέ? Δεν πειράζει, για τον κόπο σου. Με προσβάλλεις, δεν παίρνω εγώ χιλιάρικο. Πώς θα στο ξεπληρώσω? Μήπως έχεις κάνει 5.000? Άρη πατριδά, σε τελεπορήθηκα, ώσπου να μπω στον παράδεισο να μάθω πώς και τι. Πάει το 50.000 που μου έδωσε στον καφενέ. Μου έφυγε ολάκυρο. Λοιπόν, λέγε, τι έμαθες? Τι να μάθω. Για να μπεις εκεί μέσα χρειάζονται πολλοί παράδες. Πολλοί παράδες, Εντάξει, μη σε νοιάζει. Πληρώνει για μένα το κράτος. Ποιου κράτους? Θέλω να πω τα μπίζινα που κάνω, κατάλαβες, δεν πληρώνω εφορία και τα κερατιάτικα τα πληρώνει το κράτος. Καλό κουμάς είσαι και του λόγου σου. Λοιπόν, λέγε. Τι να σου πω, δεν κατάλαβες. Για να μπεις εκεί μέσα, το λιγότερο που χρειάζεται είναι να είσαι αράπης. Αράπης δηλαδή? Ναι, αράπης. Να φαίνεσαι έτσι ματσουμένος, πετρελαιάς, πώς σου λένε, να φοράς και λεμπία. Κατάλαβα, πολυτελείες. Πω. Πώς θα μπούμε μέσα? Δεν ξέρω. Εγώ πάντως αράπης δεν είμαι. Εσύ δεν είσαι? Πάμε, αργήσαμε. Έλα. Εντάξει, πατριώτη. Όχι πατριώτη, κοίταξε να δεις. Τώρα εγώ είμαι εμμύρης και εσύ είσαι υπηρέτης μου. Εντάξει, σεβασμιότατε. Τι σεβασμιότατε, μωρέ? Τι είμαι, Μητροπολίτης είμαι? Πώς δεν σε λέω? Εξοχότατε. Εξοχότατε. Μωρέ, σαν μασκαράδες καταντήσαμε για τα καρναβάλια. Έκοψε και το μουστάκι μου, κοιτάξτε πώς έγινα. Δεν πειράζει, δεν είναι τώρα της μόδας, έτσι κι αλλιώς. Το τι κάνουμε? Τι κάνουμε? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Εσύ θα υποκλίνεσαι, θα ανοίγεις την πόρτα και θα μπαίνω μέσα, έτσι. Μετά θα υποκλίνεις πάλι, θα ανοίγεις την πόρτα και θα βγαίνω έξω. Έλα, πάμε. Κατάλαβα. Τι κάνεις, μωρέ? Σε μένα θα υποκλείσεις, θα μου ανοίξεις την πόρτα? Άσε να πω. Ποθάλασσα θα τα κάνεις. Έλα. Άνοιξε λίγο. Αυτό είναι. Πες μας. Έλα, φύγα. Μάλιστα, μακαριό.
καθυστερήσει, έχω δουλειά σου λέω. Ποιος μας έχει τραπέζι? Η θεία Ελπινίκη. Όχ, το είχα ξεχάσει τελείως. Καλά. Έλα, ναι, παίρνα από εδώ να με πάρεις. Ναι, άντε, σε περιμένω, άντε, γεια. Λοιπόν, όπως είπαμε έτσι, η ώρα είναι 1:30. Κατά τις 2 και 5 και 10 το πολύ να μπουκάρετε στο πατσατζίδικο. Εντάξει? Εντάξει. Και μέσα οι κοιλιές. Και μόνο που με κοιτάς λιώνω, και μόνο που με κοιτάς... Μιχάλη! Ναι. Τι κάνεις εκεί, τραγουδάς? Όχι, καθαρίζω. Σκοτώθηκες στη δουλειά, βλέπω. Ναι. Πήγαινε στην πισίνα να καθαρίσεις τα τασάκια. Καλά, μη φωνάζετε. Εντάξει, πάω. Είναι πολλά. Πήγαινε ρε που σου λέω. Καλά, εντάξει. Και πέρασε από την είσοδο να καθαρίσεις λίγο. Ό,τι πεις εσύ. Σουζάνα... Μα τι κάνεις εκεί, βρε! Κουφός είσαι. Καλά, πάω. Μη Άντε φωνάζετε. πήγαινε. Ναι. Γεια σου, Ζάνα. Θα πας εσύ δίπλα στο δωμάτιο. Πήγαινε εσύ, σε παρακαλώ, γιατί εγώ περιμένω έναν Άραβα. Για μασάζ. Μου ανέθεσα να του δώσω κάτι φακελάκια. Βρήκες κι άλλη μαριχουάνα? Είναι καλά τα λεφτά. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς το ρισκάρεις. Τόσοι Άραβες μπαίνουν εδώ μέσα. Σε ποιο θα δώσει το πράγμα? Μου είπα να του πω ένα σύνθημα. Θα του πω, θες να σου δείξω το πράγμα? Δείξε μου το δικό σου. Ποιο δικό του καλέ? Το χρήμα, ρε παιδί μου, τον μπερντέ. Είπα κι εγώ. Τώρα που να είναι θα έρθει, άντε πήγαινε. Καλά πάω, γεια. Εδώ είμαστε. Έλα, πιες έξω. Άνοιξε την πόρτα. Και μην ξεχνάς, υποκλείς συνέχεια. Μάλιστα. Τυράστε εξοχότατε. Άντε ρε, τι κουλουβαράς μια ώρα, κόψουμε σιάστηκα. Πιάστηκε και λεμπία μου, ρε. Απ' την αντίχρηστη τι έπαθε τώρα, τράβατη, σε στραβοσουλιάς έγινα. Άιντε. Εντάξει, εδώ είμαστε. Άντε, να πηγαίνουμε. Δεν μ' λες, Ναι. αφού κάνεις τον Άραβα, ξέρεις αραβικά. Απτέστος, έλα, προχώρα. Πάμε για τρέλες, τις Σεϊχέλες. Πάμε για λουκούβες. Καλά, δεν μη φωνάζετε, εντάξει, καλή αμάθεια, εντάξει, μη φωνάζετε, αμάν. Μιχάλη. Έλα, μωρό μου. Έχεις κανένα τσιγάρο? Τσιγάρο βεβαίως, Ανούλα μου. Τσιγαράκι το μωράκι. Σηκώ και φύγε, Μιχάλη. Έλα, μη φωνάζεις εσύ, αμάθεια. Εντάξει, έλα, Ανούλα μου. Αχ, Ανούλα του χιονιά. Φωτιά? Λαλα, και φωτιά, βεβαίως φωτιά. Να ανήσω μαζί σου. Να μη σαβιτανίσου. Το να νήσου. Δεν μου λες, Ανούλα μου, τα βράδια τι κάνεις? Α, κοιμάμαι νωρίς τα βράδια. Εσύ χάνεις. Ωρε μανάρα μου, μανούλια που είχε εδώ, Εδώ ήρθαμε για δουλειά. Τι δουλειά? Για μασάζ. Αυτού λέω κι εγώ. Μασαλαλα! Τι ώρα έχω? Εγώ θα σου πω τι ώρα έχεις, δεν μπορεί να δεις μόνος. Εσύ ρε, υποτίθεται είσαι πειράτης μου ρε, πρέπει να με συνηθίσει, είμαι σε ήχης. Α, μάλιστα, για να δω. 1 και 21 εξοχότατε. Όχι βλάχικα, 21. 21. Αυτού λέω κι εγώ, 21. Ρε μάθε να μιλάς ρε, 21. 21. Τον Αράπη τον πλένεις? Α, μην με ζητήσεις τώρα να σε πλύνω και από πάνω. Έχεις χιούμορ εν τέλει, Εμμύρης μας ήρθε σήμερα και φαίνεται και οικονομημένος. Τι σκέπτης?
Πρέπει να κάνουμε γρήγορα γιατί θα έρθουνε. Ποιοι θα έρθουν? Θα έρθουν οι ορμές μου. Γιατί δεν τις έχεις μαζί σου? Εγώ πια με σένα. Αχανούλα του χιονιά. Κάποιος έρχεται. Καλούς στην πατρίδα. Γεια. Ποιος είσαι εσύ εδώ? Εγώ Μιχάλης. Τι θέλετε? Γυναίκα θέλουμε, τι να θέλουμε? Α, γυναίκα. Τι να την κάνετε? Για ζούλεγμα ντε. Τι είναι αυτό? مثلا ما على ما ورسلك الحلمة كل ما وحتر ملو اللي أحسن ما دلا العلم وانا واسيلة الوارقم وشو على ورق كل الحي وش على ما يوري كل حالة ما هو حلالة معلش لا عدل هبلي ملو علي على ملو علي ملحتني شو الحلال شلونو الحلال ميلي علي ما الحلم هاي انتو عمالة السلاح تبلي مرة كده حلال مرة الشلة κατάλαβα. Ξέρεις αράπικα? Όχι. Τότε πώς μιλάς ως σύνορα? Γιατί αυτός που μιλάει ξέρει. Από τρελό και από μικρό μαθαίνεις την αλήθεια. Λοιπόν, τι κάνουμε, πάμε στα κορίτσια? Πάμε, αλλά ξέρεις πρέπει να δείξεις ότι είσαι πλούσιος, πρέπει να μοιράσεις λεφτά. Δεν έχω λεφτά πάνω μου. Δεν πειράζει, μου έχω εγώ. Έχεις? Ωραία, έλα πάμε. Girls, sit down, girls. How are you? Well, thank you. Rului, Seiko. Money for the girls, money. You have money for... Ορίστε, ένα κατοστάρικο. Μοιράστε κατοστάρικο. Τσιγκόνι, μωρόνα. Δεν το πήρανε ρε. Φαίνεται θα είναι οικονομημένες. Ναι. Και πώς σου είπαν ότι είναι στο σαλόνι? Στο σαλόνι, ναι. Καλά, θα πάω. Περαιώ, σου πω και σου πω. Άσε μας ρε Μιχάλη. Καλά, τώρα να δεις τι θα κάνω εγώ. Τι θα κάνεις? Θα κάνω την καρδιά μου πέτρα. Ωραίο μπούτι. Πού είναι το ρε? Το δικό σου. Ρε στο διάλο. Φορασόβρακο. Μας παρατά. Μην γίνουμε ρε εσύ. Τι διάολο κουφί είναι και δεν το σηκώνω. Να του παργώ. Εξοχότατε. Έλα. Να το σηκώσω εγώ. Εσύ θα το σηκώσει εγώ που είμαι εξοχότατος. Ποιο διάολο χτυπάει τώρα? Απ' τα 3 το μακρύτερο. Μάλιστα. Παρακαλώ. Μάλιστα. Όχι, δεν κάνει λάθος. Paradise here. Yes. No, yes. Εδώ κάνω public relax. Do it. Ο Εμμύρης λέει, ο Αλή Παχλεβί δεν θα έρθει. Του λάχε δουλειά. Χαίρετε. Σαλάμ αλέκουμ. Ποιοι είστε? Εγώ είμαι ο σουφέρ. Από εδώ είναι το αφεντικό μου, ο Εμμύρης. Ποιος Εμμύρης? Ποιος Εμμύρης? علي بحلبي رمضاني ما صار على العلم رواحل وعهم وعطرة شو على العام وعرف هيدا والكل محاحطة أرحلهم وشعل هل هماري حط. Βγήκες. Τα φυλάω εγώ. Ξέρεις αράπικα? I'm Arab. I am Arab. Α, μάλιστα. Είστε όλοι Παχλεβί από το Κουβέιτ? Όχι, από τη Λάρσα. Μαζαλιά! Λάριξα με μου, τα λέω, αλλά καλύμ.
Ρώσα λέει Λάρισα, μα βάλε καλέμ, ωραία όλο. Στη Λάρισα λέει ήταν πριν έρθει εδώ. Μα βάλε καλέμ, Βασίλε. Μα τι βάλε, μα βάλε καλή ρουαρία, μα σόλου κάνε καλέμ. Καλή Χριστός. Αλλά. Είναι λέει 2 η ώρα και βιάζεται, θέλει μια κουπέλα. Ναι τέλα, ورا العالم قالوا على العالم وشوية حرارة هنا. Κάθε φορά λέει στις 2 η ώρα τον πιάνουνε κάψες, βιάζεται να του βρείτε γρήγορα μια κουπέλα. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Θα σας στείλω όμως μια άλλη κοπέλα. Μα سلمى لا ما ولا لا ما وصل ولا على ولا حرحال نغرش ولا حرحال وش تكلم معاه. Τι λέει? Τι είπες? على علينا حرحال كموت على حلايا مش واحد. Να μην είναι λέει χαρχάλου, να είναι σφιχτή. Περιμένετε. Ωραία αράπικα μιλάς, δεν έχασα λέξη. Από κοντεύει 2 η ώρα και ακόμα είμαι με την κελεπία. Λύσαξες πια, 2 η ώρα, 2 η ώρα. Λύσαξες για ξεβρακωθείς. Γιατί ειδικά στις 2 η ώρα? Γιατί στις 3 έχω προσευχή. Δεν βλέπω να έχετε καμιά εδώ πέρα. Τι γίνεται? Καλημέρα. Σαλάμ αλέκουμ. Βρε άσε του σλάμ του αλέκουμ. Ξέρεις ποια είναι αυτή? Μου θυμίζει τη γυναίκα σου ρε. Γεια σας. Για χαμπίμπι, για λελέλη. Χαίρετε. Χαιρέτα μας του πλάτανο. Μου είπανε πως ξέρετε λίγα ελληνικά, εξοχότατε. Α, τσάτρα πάτρα. Δηλαδή? Κουμψί κουμψά. Λοιπόν, δεν πάμε? Πάμε. Θα σου έχει τώρα, δεν θέλω να σε μιλήσω. Ταράλα μερέ. Αλλά καλή. Μετά. Πάμε. Σε παρακαλώ, σταμάτα μια στιγμή. Θέλω να σε μιλήσω, λέω. Μα θα λέγαμε μου. Ωρα καλή με χαλόν. Χαλόν. Πηγαίνετε και τάρτο. Σας περιμένω. Μα δεν λέτε. Δεν μου λες, γιατί με καθυστερείς? Ρε εσύ, αυτή είναι η Έλενα, η γυναίκα μου. Εγώ τι φταίω? Ρε εσύ, βαστάει η καρδιά σου να πας με τη γυναίκα μου. Εγώ να μ' απ' έξω και εσύ να είσαι μέσα και να καρχαλεύεις. Πρέπει θα σας θέλω εσένα επειδή είσαι φίλος μου, αλλά δεν γίνεται. Εμένα πρέπει να πιάσω. Ποιοι να σε πιάσουν? Θα σου εξηγήσω άλλη ώρα. Ρε εσύ δεν καταλαβαίνεις, είμαι καψούρης. Βαστάει η καρδιά σου να πας με τη γυναίκα μου. Μη σε νοιάζει, μωρέ. Απλώς εγώ θα βγάλω τα ρούχα μου. Και αυτή τι θα κάνει? Θα βγάλει τα δικά της. Και μετά? Αυτή θα είναι από πάνω. Και μετά? Εγώ από κάτω. Και τι θα κάνετε? Τίποτα, απλώς για να μας πιάσουν σε αυτή τη στάση. Άρη παίζεις με τον πόνο, με κοροϊδεύεις. Θα είσαι εσύ από κάτω και αυτή θα είναι από πάνω και δεν θα κάνετε τίποτε. Βρε, έχει μου εμπιστοσύνη. Άσε με γιατί είμαι φτιαγμένος. Α, είσαι και φτιαγμένος. Για τη δουλειά. Τώρα ησύχασα. Περάστε εξοχότερε. Ω, θεμελάρα, κλειδί εδώ μέσα, πολύ κλειδί έχετε. Εσείς μιλάτε για κλειδί, με τόσα εκατομμύρια, πετρέλαια, διαμάντια. Ρομπίνια. Τι ώρα είναι? Α, ωραίο ρολόι. Ρόλεξ είναι? Όχι, Σέικο είναι. Σέικο εσείς? Ναι, το πήρα από ένα γύφτο. Γύφτο? Ναι, γύφτο Άραβα. Από μοναστηράκι. Μοναστηράκι? Ναι, το Κουβέιτ μοναστηράκι. Κουβέιτ, μάσα, ναι, Κουβέιτ, όμως πρέπει να φεύγει γιατί έχω ραντεβού με υπουργό. Μάσα. Θα φάτε μαζί? Όχι, αυτός θα φάει μίζα. Κατάλαβα. Ναι, έλα όμως να τελειώνουμε γιατί εγώ είμαι βιαστικό. Θέλεις να σου δείξω το πράγμα? Ναι. Τι πράγμα? Θέλεις να σου δείξω το πράγμα? Σιγά, όχι ακόμα. Βγάλει τσαρίκι, βγάλει βρακί, βγάλει κελεμπία. Έχω βγάλει πέμπελι με αυτό το πελεκία. Κελεμπία. Μπέμπελι. Πέμπελι το λέμε κι εμείς στο Κουέιτ. Δεν χρειάζεται να γδυθείς. Θες να σου δείξω το πράγμα? Και βέβαια θέλω. Δείξε μου πρώτα το δικό σου. Ορίστε. Δείξε μου πρώτα το δικό σου. Αμάν ήρθανε. Δεν είναι έτοιμο ακόμα, δεν είναι έτοιμο, μάλλον, αλλά.
Άρη, δεν τρέπεσαι. Εσύ γυναίκα μου θέλεις να δείξεις το πράγμα σου. Εγώ αυτή φαγώθηκε. Εγώ θα κάνω έγκλημα σήμερα. Ποιος είναι ο κύριος, γιατί μας ενοχλεί? Δεν το ξέρεις? Κάτι μου θυμίζει το πρόσωπό του, αλλά... Μπα, όχι, δεν θυμάμαι. Καλύτερα. Τώρα τι της λες, Περάστε έξω, κύριε, σας παρακαλώ. Είπε περάστε έξω, κύριε. Άκουσε, ματσαλά. Πέρασε, τα κάνουμε, έχουμε δουλειά, έχουμε μασάζ. Μα ό,τι λέει, λάρα μασαλέ. Μα ό,τι λέει, μασαλέ. Περάστε, κύριε, σας παρακαλώ, έχουμε δουλειά. Πέρασε έξω, σε λέει, κυρία, πέρασε έξω. Ματσαρέλα, αλλά μα ό,τι μα όλα καλά, μα. Παλάρε. Μα τι λέει, ούρα. Ούρα. Δεν μου έρχονται. Μα τι λέει, μα χαλένια. Έχεις ένα χαλασμένο δόντι. Μη θα λέγω, αλλά τσούλα, με καταρρίμμα όλοι καλή τσούλα. Τσούλα δεν θα πει τίποτα. Τσούλα, φέγγια. Α, να τσουλήσω κατά. Μασαλά, καλά, μαχόταλα, Λοιπόν, θέλεις να σου δείξω το πράγμα? Φαγώθηκε, σε δείξε. Δείξε μου πρώτα το δικό σου. Εντάξει, να σου δείξω πρώτα το δικό μου. Να βγάλω πρώτα το κελεπία. Γιατί να τη βγάλεις? Πώς θα το δείξω, τι είναι? Πρέπει να βγάλω κελεπία. Τσιτσιδώθηκες. Τι κάνεις εκεί? Απλό το τραχανά, φύγε ρε, φύγε. Καθυστέρησε του λιγάκι, καθυστέρησε του, θα σου φέρω άλλη. Θα σου φέρω άλλη. Ούρα, μα όλα γραμμάτα. Όλα καλέμ. Πώς θα είναι καλέμ. Μα τι θέλει αυτός και μπαίνει συνέχεια μέσα, τι είναι? Τι είναι, πειράτη μου, ματάκια είναι. Στο Κουέιτ όλο μάτι έκανε, στο καρέμι. Αλλά εμείς έχουμε αυστηρού νόμου. Όποιος κάνει μάτι βγάζουμε μάτι. Όποιος κρέβει κόβουμε κέρι. Αυτός βίασε μια κοπέλα, του κόψαμε το τέτοιο του, το καημένο. Ωραίο σόβρακο. Τι μάρκα είναι? Rolex. Μασά. Μαλακαλέν. Ναμαβαλα. Μαλακαλέν. Μα τι κάνεις εκεί? Πριν από έρωτα προσευχόμαστε στο Αλλάχ για να είμαστε δυνατό. Μα τελεγλά, καβαλό. Ωρε ξεφτύλα που παθά. Και σύμφωνα είναι αυτή μωρέ. Πού να του βρω τώρα μια άλλη γυναίκα? Πού να του βρω μια άλλη γυναίκα? Βέι, για να δω εσύ. Εγώ? Ναι, μπορείς να μου κάνεις μια χάρη? Ναι, τι χάρη. Να, κοίταξε. Τσάκου αυτό το βλέπεις? Τι να το κάνω? Να αγοράσεις τραγάλια. Άρα ολόκληρο 5.000 σου δίνω και δεν ξέρεις τι να του κάνεις. Ναι, θα πάρω πασατεύω. Μωρέ, πάρε τελειώσπορο. Αυτό που θέλω από σένα είναι να μην βρεις μια εύκαιρη γυναίκα, καταλαβες. Τι να την κάνεις? Να την βάλω στο μόσχιο να μου σκέψει. Να σου πω, Ναι. θέλω να τη δώσω στον Εμμύρη. Καταλαβες. Τον Εμμύρη, γιατί ο Εμμύρης δεν έχει γυναίκα? Μωρέ, έχει, αλλά Εμμύρης είναι αυτός. Δεν μπορεί με μία γυναίκα. Θέλει που λες, κατάλαβες. Εμμύρης κακομύρης. Γιατί? Άρα εσύ λογαριασμό θα σου δώσουμε. Καλάντε, μη φωνάζεις. Άντε, θέλω να μου βρεις μία γυναίκα εύκαιρη, μπορείς? Μπορώ, τη Σουζάνα. Μωρέ, όποια να είναι, μόνο κάνε λίγο γρήγορα γιατί ξεφτυλιζόμαστε. Χάνουμε την τιμή μας. Άντε, βέλτα, τρέξε. Ναι, πάω. Άντε ρε πιο γρήγορα. Εντάξει. Ούρε ξεφτύλα που είπαθα. Εδώ είμαι. Είναι νωρίς ακόμα. Πάμε μια βόλτα παρακάτω και επιστρέφουμε. Ωραία, χόλεμα! Τι θα γίνει, έτσι θα τη βγάλουμε. Και τι θες να κάνω? Τι να κάνεις, θα βγάλεις τα ρούκα σου. Τι να βγάλω? Τα ρούκα σου, τι να βγάλεις, μαγκουλάντες. Και το πράμα? Άντε πάλι με το πράγμα, το καπάνω μου. Δεν είναι στην κελεμπία? Ποια κελεπία, στο σόβρακο είναι. Και γιατί δεν τα άφησες στην κελεμπία? Πώς θα το αφήσω, τι είναι κλειδιά ή λεφτά? Εγώ για λεφτά σου μιλάω τόση ώρα. Λεφτά, το πράγμα είναι λεφτά. Χωρίς λεφτά δεν έχει τίποτα. Πού τα έχεις? Δεν τα έχω εγώ, τα και ο υπηρέτισμό. Αυτός ο βλάκας θα πάω να τον βρω. Πρώτα τα λεφτά και μετά το πράμα. Τι διάολο, δεν στα μάθαν αυτά? Δεν μου τα μάθανε. Τι λέει αυτή. Πω καθυστερώ. Πω τι θα γίνει. Αχ, δεν θα γίνει δουλειά.
Και εσύ είπε να πάω εγώ στο δωμάτιο. Ναι. Στη θέση της Έλενας. Ναι, στο Εμίλ. Πω. Τα λεφτά. Ακόμη δεν τα πήρα και εξαφανίστηκαν. Αυτό θα πει πληθωρισμός. Πού τα έχεις τα λεφτά? Ο Εμμύρης είπε ότι κρατάς εσύ τα λεφτά. Τι έπαθες, μουγκάθηκες? Τι έγινε? Εγώ τι έπαθα, είναι εσύ τι έπαθα, τον κακό σου και ώρα. Ο Μίτσος! Καλέ πού το μουστάκι σου, τι το έκανες? Τι γυρεύεις εσύ εδώ? Εγώ τι γυρεύω εδώ, εσύ τι γυρεύεις εδώ. Κάτι ύποπτο συμβαίνει μέσα στους δυο. Πάω να ειδοποιήσω να σας πετάξουν έξω. Εσύ ποιον τα λες αυτά στον άντρα σου. Ρε, παράτα με ρε βλάφτα. Εγώ θα κάνω έγκλημα. Παράτα με λοιπόν. Έλα εδώ, θα γυθεί αίμα. Θα κοκκινήσει η πισίνα. Έλα εδώ, θα κοκκινήσει η πισίνα. Όπου μια ώρα κάνει να έρθει αυτή. Θα μας πιάσουν τα πράσα μόνο μου. Με ζήτησες? Εγώ. Μου είπα να έρθω στη θέση της Έλενας. Δεν πειράζει. Γυναίκα να είναι και ό,τι να είναι. Έλα, βγάλε τα ρούχα σου γρήγορα γιατί βιάζομαι και πρέπει να τελειώνω δουλειά. Αυτά τα πράγματα δεν θέλω να βιαστείς, χρυσό μου. Γίνονται σιγά σιγά. Ασαλ. Walhalam. Walhalam. Masalah al-alam ala hasas al-halam. Και μόνο που με κοιτάς λιώνω, και μόνο που με κοιτάς. Έλα, βγάλε παιδί μου, βγάλε. Ωραία, ούπα. Παιδί μου, παιδί μου. Θέλω κι άλλο να μου λες. Μοσέλ, παγάλα, μα ο αταρέλα, μου ασχαλαράλα. Μανάρι μου. Κι άλλο. Ωραία, σαλαχλίμ, وحتى وعوتك الشغل. Τι είπες? Είσαι κοκλάρα. Αχ, μ' άρεσε. Θέλω κι άλλο. مو حتى مش على هادية مو حتى تقول مو حتى ليخونيش مو حتى مو حتى لك همه الرسالة أفتيس هل إلى خرواتي كيم أنا Εδώ είναι Βάγκο. Δεν βλέπεις την ταμπέλα. Στην τούτο παράδεισος. Θα τη στείλω στην κόλαση την άτιμη, ξάδερφε. Καθότι εγώ είμαι άντρας. Είσαι σίγουρος ότι δουλεύει εδώ η γυναίκα σου? 1000%. Θα την καθίσω στο σκαμνί εγώ την κυρία Σουζάνα. Γιατί εγώ είμαι άντρας, ξάδερφε. Και πώς θα πούμε μέσα τώρα? Τι θα πει, πώς θα πούμε, κολώνετε, ξάδερφε. Θα κάνουμε ντου. Θα την αρπάξω. Θα την πάω στο τομήμα. Θα την περάσω εφημερίδες. Καθότι εγώ είμαι άντρας, ξάδερφε. Καλά, ρε ξάδερφε, πάμε. Έτσι και είναι εδώ μέσα, ξάδερφε, θα τη σκοτώσω. Καθότι εγώ είμαι άντρας. Πάψε τώρα, πάψε. Δεν μου λες, μαντάμ, όπα. Συγγνώμη, σε είδα με τα παρταλά και σε πέρασε ένα κοριτσάκι. Καλό. Ξάδερφε, σε Ινστιτούτο βλέπεις το ταουπεντέλης. Δεν ξέρω, εσύ με έφερες. Δεν μου λέει ρε πουλί. Εδώ μέσα δουλεύεις. Ποιος, εγώ? Εσύ. Ναι. Και τι γίνεται μέσα εδώ? Να έρχεται ο κόσμος για γυμναστική. Γυμναστική το λένε τώρα, ρε! Ναι. Δεν μου λες. Έλα. Μήπως δουλεύει εδώ μέσα καμιά Σουζάνα. Σουζάνα. Α, η Σουζάνα. Η Σουζάνα. Γυναίκα σου. Γυναίκα μου. Με παπά και με κουμπάρο. Με παπά και με κουμπάρο. Τι τη θες? Κομμάτι θα μου κάνεις τώρα τη γυναίκα μου, ρε με γράμμα. Ναι. Είναι εδώ μέσα, ρε. Ποια η Σουζάνα? Ναι. Πού τη? Πάνω. Μου δείξα πάνω. Κράτα με, ξάδερφε. Θα τη σκοτώσω. Καθότι εγώ είμαι άντρας. Πάμε. Η γυναίκα του λέει τον πούρλο. مثل العلم
ولكن معطلة مشر على عام قبل هالحدرم هي حصل على Πού με έφερες μες στο λαβύρινθο? Τραβάσαι από εδώ, θα πάω εγώ από εδώ. Και άμα την πιάσω θα τη σκοτώσω. Καθότι εγώ είμαι άντρας. Καλά, ηρέμησε. Άμα την πιάσω εγώ τι να κάνω? Θα φωνάξει εμένα. Θα τη σκοτώσω μόνος μου. Πού σε, θα τη σκίσω. Κουλ μεγάλε, κουλ. مثلا والعلم مروال وتمشر ما هو العلم مدورها. Τι είπες? Εσύ έτασε από πάνω, εγώ από κάτω. Έτσι μου είπανε. Ποιος το είπε? Το θρησκεία μου το λέει. Εδώ είσαι άτιμη! Όποτε βλέπουν τα μάτια μου, άτιμη θα σε σκοτώσω! Ρε παιδιά, αργήσατε! Τι αργήσανε, ο άντρας μου είναι! Δεν είναι αστυνομικός! Όχι, ψαράς είναι! Ψαράς! Ναι. Θα σε χτυπήσω χάμος από τα πόδι! Βάγκο μου να σου εξηγήσω, δηλαδή... Α, βοήθεια! Θα σε σκοτώσω, Θα σε πνίξω, ρε κερατά! Τι λέει! Εσύ είσαι ο κερατάς, γυναίκα σου είναι. Θα σε σφάξω, ρε! Τι λέει! Πώς θα με σφάξεις, κοτόπουλο είναι. Τελείωσες! Πέθανες! Τέρμα! Όλος διόλου! سنة كده كلام واحد تاني كده ما صلوا ورا كلام ورا كده الكلكل سنة ورا كلام واحد تاني بعد الكلام واحد سكان منه أروح الكلام ما روي تك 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 أنا كده ما هو على تبصر أكيد واحد Τελείωσες! Σε φάγα! Σε πνίξα! Πού σε ρε! Τι έγινε ρε φίλε, γιατί ο κυνηγαστής σου κάνει? Τον έπιασα με τη γυναίκα μου! Τη Σουζάνα? Τη Σουζάνα! Μα αυτή πάει με ποιον άλλο. Μήπως τον είδες που πήγε? Ναι, μέσα. Τα τρώει ο Πάκος αυτά ρε! Τα μασάει ο Πάκος αυτά ρε! Ποιος είναι? Άρε τη χαμένη. Άκου να μην πει βλάπου. Ξεφτύλεσε την υπηκότητα που της έδωσα. Θα τη συμπάρω πίσω. Ξεφτύλεσε το ελληνικό έθνος. Δεν φτάνουν δηλαδή οι δικές μας. Κάνουμε τώρα και εισαγωγή. Έτσι χάνεται το συνάλλαγμα. Άρε ατιμία που υπάρχει. Βρει! Τι νέα, τι κάνεις? Ωραία. Είδα και το δικό σου απάνω, Ποιο δικό μου, τον Αράπη με την γελεμπία? Ναι, αλλά δεν φοράγε γελεμπία. Και τι φοράγε? Μονάχα ένα σόβρακο. Α, του μπαγάζει τσιτσίρι, Καλοπερνάει, Καλοπερνάει, λέει. Παίζανε κυνηγητό πάνω. Κυνηγητό, Ναι. Αλλά γιατί καλοπερνάει μόνο αυτός, γιατί είναι αδικία? Πας κι εσύ. Ωραία ιδέα. Ωραία ιδέα. Πήγαινε. Άντε, γεια. Γεια. Δεσποινής, χαίρετε. Καλησπέρα. Τι νέα, τι χαμπάρια? Α, συγγνώμη, έχω δουλειά. Για στε καμιά στιγμή. Τι θέλετε? Εσύ τι λες, δεν θέλουν. Λεφτά πάντως υπάρχουν, ουδέν πρόβλημα. Για τι πράγμα? Ζούλιγμα. Γιατί? Μασάζ δε, πώς σου λένε? Α, εγώ είμαι κλεισμένη. Μπείτε μέσα και θα σας στείλω μια άλλη κοπέλα. Γρήγορα όμως, γιατί έχω φουντώσει. Ναι, μπείτε μέσα. Το σκοτώσω! Φύγε από τη μέση ρε! Έλα μωρέ, εγώ ζήτησα γυναίκα, εσύ μα έρθες. Κάνε μου τη χάρη πάγλαμα, κάνε μου τη χάρη. Τι, έπρεπε να τον πλακώσω. Α, καλώς είναι. Άντε κουπέλα μου, αρέσεις.
Ορίστε, πώς είπατε? Άρχισε λίγο, μια ώρα περιμένω. Θέλετε μασάζ? Βέβαια. Γιατί έχω ξαπλώσει εδώ την κουρμάρα μου σαν τραχανάση. Γέλα να μ' αρχίσει το ζούλεγμα. Γέλα. Πολύ ευχαρίστως. Εδώ κοπέλα μου, τι χέρια είναι αυτά, σαν γυαλούχαρτο είναι. Τι είναι αυτό το πράγμα, Χριστιανέ μου? Κάνω γυμναστική, γι' αυτό είμαι έτσι σφιχτός. Τι λες? Κοίταξε πράγμα. Σαν να ζυμώνω. Έλα τώρα, δεν θέλω από αυτό το μαξάζ, θέλω από το άλλο. Δηλαδή? Το άλλο, το special. Ποιο special? Βγάλει τα ρούχα σας, σου δείξω. Όχι, δεν μπορώ. Γιατί δεν μπορείς? Ντρέπομαι. Γιατί ντρέπεσαι? Γιατί είμαι κόρη. Ποιανού είσαι κόρη? Όχι, είμαι κόρη ενώ είμαι παρθένα. Παρθένα και δουλεύεις εδώ στον παράδεισο? Τι να κάνω. Έχω 2 παιδιά για να ζήσω. Πώς γίνεται να είσαι παρθένα και να έχεις 2 παιδιά? Τα έχω κάνει με σωλήνα. Άρη, μία ζήτησε, 2 μη στείλανε. Τρίψτε με, ο άντρας μου θα με γδάρει. Και δεν έρθασε ρε κορίτσι μου να με γδάρει εμένα. Για στάκα. Εσύ είσαι ρε πατρίδα. Εγώ είμαι. Παραλίγο να σε πιτάξω τα μάτια έξω. Που σε κατάτησαν έτσι. Έχω υπηρεσία ρε. Τι υπηρεσία? Θα σου εξηγήσω μετά. Όλο μετά θα μου εξηγήσει. Λοιπόν, εσύ φεύγεις, εσύ μένεις. Εδώ είσαι άτιμη! Θα σε σκοτώσω! Θα σε πνίξω! Εσύ, εσένα θα πνίξω πρώτα. Γιατί ρε φίλε? Βάγκομη! Βάγκομη! Αφήστε με να σκοτώσω! Έμεισε Βάγκο, καλά είμαστε. Αφήστε με είπα! Καλά είμαστε. Έχουμε και τραβηστεί εδώ. Δεν το ξέρα. Αυτές τη Σουζάνα. Ναι, από εκεί πήγε. Ευχαριστώ. Βέβαια. Εσύ τι κάνεις εδώ? Ποιος είσαι? Αστυνομικός. Έλα ρε αδερφέ μου και σας περιμένω τόση ώρα. Ποιους περιμένεις δηλαδή? Εσάς. Δεν τρέπεσαι ο κοτζαμάτερας να έρθεις εδώ μέσα να ικανοποιείς τα βίτσια σου, λέω εγώ. Εγώ τα βίτσια μου ρε συνάδελφε, τι λες? Συνάδελφε. Βέβαια. Φούσου ρε. Γιατί φτύνει ρε φίλε, στον κόλπο είμαι κι εγώ. Ποιο κόλπο? Στον κόλπο να έρθετε να με πιάσετε στα πράσα. Α, εσύ είσαι ανώμαλος παιδί μου. Ο διοικητής με διέταξε. Και ψυχοβαθείς από πάνω, Τι ψυχοβαθείς, δεν μου λες. Δεν σου εξηγήσανε όταν ήρθες εδώ? Όχι, δεν μου εξήγησε κανένας τίποτα. Για να λύσουμε και τη διαφορά τώρα, να δούμε αν είσαι και αστυνομικός. Ταυτότητα έχεις? Όχι, δεν έχω ταυτότητα για λόγους προληπτικούς. Άρα αστυνομικός δεν είσαι. Δίσω γρήγορα και πάμε στο τμήμα. Τρελός είσαι ρε. Συγγνώμη που άργησα, έχει κίνηση στον δρόμο. Είσαι έτοιμος να φύγουμε? Όχι, βουλά, κάτσε παιδάκι μου, γιατί έχω κάποια δουλειά. Κάτσε. Μα βρε παπά, είναι αργά, έχω πεινάσει. Και εσένα το μυαλό σου τώρα τελευταίο όλο στο φαΐ είναι. Και έχεις παχύνει κιόλα, Τι λες, καλέ παπά, ιδέα σου. Τι ιδέα μου, βρε. Εσύ κάποτε έκανες δίαιτα μέχρι αυτοκτονίας και τώρα πια το έχεις ρίξει στο φαΐ, λες και έχεις να βάς χρόνια. Δεν μου λες, συμβαίνει τίποτα και σου άνοιξε η όρεξη? Όχι καλέ, τι να συμβαίνει. Να τρώω λίγο παραπάνω γιατί έρχονται καιροί λιτότητας. Και αστιάκια η Βούλα. Κάτσε χωριτσάκι μου λίγο έτσι, είναι κάτι σοβαρό και μετά θα φύγουμε. Εμπρός! Χαίρετε κύριε διοικητά, αστικηλέκας γραμμένος. Καινούργιος εσύ εδώ? Όχι, ανήκω σε άλλο τμήμα, αλλά συνέλαβα κάποιους σε ένα από αυτά τα Ινστιτούτα που υπάρχουν στην περιοχή σας. Ινστιτούτο? Ποιο Ινστιτούτο? Αυτά που κάνουν μασάζ. Και πώς λέγεται αυτό το Ινστιτούτο? Παράδεισος. Παράδεισος. Είσαι σίγουρος? Μάλιστα, το γράφει και η ταμπέλα. Μάλιστα. Και τι έγινε εκεί? Εγώ πήγα με έναν ξάδερφό μου που είχε υποψίες ότι δουλεύει και η γυναίκα του. Και δούλευε πράγματι? Μάλιστα, αλλά προσέφερε άλλου είδους εργασία. Κατάλαβα.
Πού τους έχεις? Εδώ απ' έξω. Για φέρ τους μέσα. Μάλιστα. Και να κουρευτείς. Μάλιστα, κύριε Δίκτα. Από πίσω. Μάλιστα. Από ό,τι βλέπω θα αργήσουμε πολύ. Κάτσε, Βούλα, γιατί εδώ είναι σοβαρά τα πράγματα. Σαν το μυαλό σου είναι συνέχεια στο φαΐ. Για πέρασε μέσα, για πέρασε μέσα. Προχώρα! Ήθελα να πληρώσεις, καθότι εγώ είμαι άντρας. Ρε δεν πας στο διάλογο, λέω. Εγώ μπορεί να πάω στο διάλο. Ησυχία! Τι το παρέστε εδώ μέσα? Έχουμε και παιδιά. Την έπιασα από αυτοφόρο, κύριε Διοικητά. Από αυτοφόρο μέσα σε εκείνο το σπίτι. Όλο τσίτσι δεν μιλάμε. Ψέματα! Δηλαδή, δεν ήσουν στον παράδεισο. Ήμουνα, δηλαδή εργαζόμουν. Είχα ανάγκη από χρήματα. Τι σου λείψε, μωρή, τι σου λείψε, μωρή. Τι μου λείψε? Του ζήτησε να μου πάρει ένα βραχιόλι, τίποτα. Του ζήτησε να μου πάρει ένα κολλιέ, έβαζε τις φωνές. Του ζήτησε να μου πάρει μια γούνα, χάρισε τον κόσμο. Εσύ πάλι. Για δεν της έπαιρνες τη γούνα να μην την ψάχνεις στα Ινστιτούτα. Μέρο καματάκι βγάζω, κύριε Διοικητά. Ψάρια πουλάω. Πού να τα βρω τα χρήματα εγώ και δαχτυλίδια και βραχιόλια που ζητάει αυτή? Και πού έβρισκες τώρα τα χρήματα και πήγαινες στον υπόδρομο και έπαιζες? Στον υπόδρομο δικαιούμαι να παίζω, μωρή, γιατί είμαι άντρας, εγώ πώς θα γίνει? Και εγώ καθότι είμαι γυναίκα πρέπει να εργάζομαι και να έχω τις γούνες μου και τα μπιζού μου. Και αυτά που φοράς τι είναι, μωρή, δεν είναι μπιζού. Από τη δουλειά μου. Πάσω. Και ήταν ανάγκη να πας στη δουλειά αυτή. Να ξεβρακώνεσαι μπροστά σε όλο τον κόσμο. Τσιτσιδί. Μια στιγμή. Τι εργασία προσφέρατε σε αυτό το Ινστιτούτο, κυρία μου? Από αυτό. Πώς το λένε, ρε παιδί μου, μασάζ. Τι μασάζ και κουραφέξατε, κύριε Διοικητά. Την έπιασα μόνος μου, μιλάμε από αυτοφόρο. Ξεβράκωτη με έναν άντρα, οι δύο μαζί. Ο άντρας αυτός ήταν αξιοπρεπέστατος και δεν ήταν όποιος κι όποιος, ήταν Εμμύρης. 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 Όλη Παχλεβή. Ορίστε. Και αυτός ισχυριζόταν πως ήταν συνάδελφος. Συνάδελφος? Τι συνάδελφος? Αστιφύλακας. Αστιφύλακας. Καλή τι αστιφύλακας. Ο άνθρωπος μιλούσε αράπικα. Δεν μου λες, είναι εδώ αυτός ο κύριος? Ναι, εδώ έξω είναι. Για φέρ τον μέσα. Μάλιστα. Και εσείς, κύριε, περάστε έξω. Πρέπει να τιμωρηθεί, κύριε Διοικητά. Παραδειγματικά, ρε σύλληψε το βάγκο. Με τι κούτολα θα βγω στην κοινωνία εγώ τώρα? Βρε, πήγαινε έξω τώρα. Όχι, πρέπει να τιμωρηθεί, επιμένω. Καταλαβαίνεις ελληνικά, πήγαινε έξω. Πάω. Τι θα γίνει, ρε μπαμπά, πολύ καθυστερούμε. Α, μην μας κάσεις εσύ. Άμα θες να πας, πήγαινε μόνη σου. Εδώ έχουμε δουλειά. Περάστε. Να ρε, πατρίδα, πάλι λίγο νεράκι να δροσιστείς. Πίνω πορτοκαλάδα, ρε. Άρη μπαγάσα. Ήσουν αμπάτσος και μου το έκρυψες, Τι να σου κάνω, προσπαθούσα να σου δώσω, καταλάβεις εσύ αγρόνι γόρασης. Δεν μου λες, η δικιά σου εξαφανίστηκε, πού είναι? Άσε μου πάνω στην αναμπουμπούλα την κουπάνης. Την έχασε την Έλενα. Καψούρης ακόμα, Καψούρης δεν θα πει τίποτα. Είμαι όμως μάπας, Καλό παιδί είσαι, ρε. Δεν πειράζει μου, Έχασα την Έλενα, αλλά βρήκα εσένα. Δεν είσαι ο τύπος μου, έλα. Φίλους εννοώ. Συνάδελφε, για έλα πάμε. Με αυτό θα έχουμε κακά ξεμπερδέματα. Καλό κουράγιο, πατρίδα. Για περνά μέσα. Περνά μέσα. Άντε, ρε. Κύριε Διοικητά, λαμβάνω την τιμή να αναφέρω παρόν. Ώστε στα αλήθεια ήσουν μπάτσος, ρε. Θεέ και κύριε. Παναγία μου. Τι συμβαίνει? Τι να συμβαίνει τώρα, τι κάναμε από κούπες. Εσύ πάλι τι έπαθες? Αυτός δεν είναι ο αστυνομικός που γνώρισα εδώ τις προάλλες? Πού σου, Πού σου και σένα, ρε. Για να δείτε, ρε. Τι πάθατε και ευθύνεστε? Κύριε Διοικητά, αποτελεί όνειδος για το σώμα. Είναι ένας βιτσιόζος συνάδελφος. Και εσύ είσαι ένας μάπας. Ησυχία. Τόση ώρα προσπαθώ να το εξηγήσω για το κόλπο και δεν καταλαβαίνει. Το κόλπο? Ποιο κόλπο? Ορίστε. Λέω, ποιο κόλπο? Συγγνώμη, εμένα ρωτάτε. Εσένα. Παπαχατζή δεν σε λένε? Έχει το μάτι σας τίποτα, κύριε Διοικητά? Ρε, Παπαχατζή δεν σε λένε? Παπαχατζή με λένε. Εκτός αν είμαι κανένας άλλος. Και ως Παπαχατζής έχω και μια ελιά εδώ. Την έχει την ελιά, την έχει. Και πού το ξέρετε εσείς, κυρία μου, ότι την έχει την ελιά? Αφού την είδα. Από φωτογραφία την έχει δει. Ντροπή σου, ρε. Έσχος. Δεν μου λες εσύ. Μπορείς να μου εξηγήσεις τι έχεις πάθει? Είναι ντροπή για ένα όργανο της τάξης να συχνάζει σε τέτοια μέρη. Ναι, ρε, είναι ντροπή. Φτούσου, ρε. Εσύ συνέχισε τις αηδίες και θα τα πάμε καλά. Φτώσου και από μένα. Έχω μουλιάσει από το σάλιο σήμερα. Δεν υπάρχει κανείς άλλο να με φτύσει. Κάνει και χιούμορ ο κύριος. Δεν μου λες εσύ.
Τι έχεις πάθει σήμερα, μου εξηγείς? Γιατί επεμβαίνεις στη δουλειά μου? Επεμβαίνει με το δικαίωμα του διαμαρτυρόμενου πολίτη, κύριε Δικητά, διότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα τεράστιο σκάνδαλο και ο λαός απαιτεί διαφάνεια και κάθαρση. Και σας ερωτώ, κύριε Δικητά, είστε έτοιμος να κάνετε εσείς την κάθαρση ή εγώ? Κανένα σας. Γιατί εσείς θα τα κουκουλώσετε. Εγώ θα την κάνω. Λοιπόν, κυρία μου, πείτε μας τι ακριβώς συνέβη. Με ειδοποίησαν να πάω στο ιδιαίτερο δωμάτιο που ήταν μέσα ο κύριος. Λοιπόν. Όταν πήγα, μου είπε να βγάλω τα ρούχα μου. Ωχ, Θεέ μου. Έκανε ζέστη, έσκαγε ο Τζίτζικας. Και μετά? Άρχισα και τα έβγαζα. Έκανε ζέστη, φούρνο στο δωμάτιο. Να λείπουν οι περιγραφές. Θα γίνει αναπαράσταση. Στη τσόντα θα το ρίξουμε, κύριε Δικητά. Πείτε μου, σας παρακαλώ, τι έγινε μετά, άρχισε να βγάζει και αυτό τα ρούχα του? Καλέ, τι να βγάλει, αφού αυτός δεν φορούσε ρούχα. Δεν αισθάνομαι καλά. Θα λιποθυμήσω. Βουλά! Μα τι έπαθε? Λιποθύμησε. Ναι, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί λιποθύμησε. Αγαπητή Βούλα. Έξω, να πάρει αέρα. Πρόσεχε, γιατί που αναφέρουν νερό. Ναι, και γυναικολόγο. Τι πράγμα? Νερό για την κυρία. Ναι, ένα γυναικολόγο. Ναι, τι, ληστεία, του συλλάβατε και εδώ έχουμε συλλάβει. Βρεά στις ληστείες και κοίταξε, το κορίτσι πρόσεχε. Βουλάκι, συνήρθε σε παρακαλώ. Βουλά. Τι? Μα συνήρθες. Βούλα μου, άκου να δεις, να σου εξηγήσω. Φύγε, κάθαρμα. Μα δεν φταίω, ο πατέρας μου έστειλε για αποστολή σε αυτό το μασατζίδικο. Δεν έγινε τίποτα το σοβαρό. Είσαι ψεύτης. Σορκίζουμε στο παιδί μας. Μην πιάνεις το στόμα στο παιδί μου. Όχι, παιδί σου, μαζί το κάναμε. Φύγε, δεν θέλω να σε βλέπω στα μάτια μου. Κοίταξε, αν δεν με πιστεύεις, ξαναλείπω θύμα. Γιατί? Να ακούσεις τι θα πούμε τώρα που θα έρθει ο πατέρας σου. Έρχεται λιποθύμα. Τι έγινε? Ακόμα δεν συνήρθε. Συνήρθε, κύριε Δικητά, αλλά κοιμήθηκε. Στην υγεία σας. Γεια σου. Βούλα, παιδάκι μου. Κανονικά έπρεπε να είχα λιποθυμήσει εγώ, κύριε Δικητά. Το ξέρω, παιδί μου, αλλά έγινε μπέρδεμα. Δεν πήγαν οι αστιφύλακες που έστειλα εγώ και πήγαν άλλοι. Αλλά και εγώ δεν μπορούσα να εκθέσω μια τέτοια σοβαρή υπόθεση μπροστά σε ξένους ανθρώπους. Ακούς? Ακούω. Εμένα τι με νοιάζουν όμως οι ξένοι άνθρωποι, κύριε Δικητά. Εγώ έχω εκτεθεί σε αυτό το αθώο πλάσμα. Και στο κάτω-κάτω γιατί να ακούει όλες αυτές τις αηδιαστικές ιστορίες. Καλά, μην ανησυχείς για τη Βούλα. Θα της πω εγώ την αλήθεια. Ακούς? Ακούω. Δεν μπορώ να καταλάβω όμως γιατί λιποθύμησε. Λιποθύμησε γιατί είναι έγκυος. Έγκυος. Θα τη σκοτώσω. Πιο κάθαρμα ρε τόλμησε να την αγγίξει. Δεν είναι κάθαρμα, κύριε Δικητά. Και εσύ πού το ξέρεις? Το ξέρω, είναι ένας έντιμος, ωραίος νέος, πλούσιος. Είναι πλούσιος. Όχι ακριβώς, πλούσιος αισθήματα είναι όμως. Τι πλούσια αισθήματα και αηδίες μου τσαπουνάς. Το κακό το καιρό. Σας ευχαριστώ. Δεν το λέω σε σένα. Θέλει όμως να την παντρευτεί. Το κακό του το φλάρο. Σας ευχαριστώ. Είπαμε, δεν το λέω σε σένα. Δεν ξέρω όμως αν τον θέλει κι αυτή. Τον θέλω πολύ, μπαμπάκα. Μπαμπάκια! Ζωντέρεψες εσύ. Πάντως έχει δίκιο, κύριε Δικητά. Δεν αρκεί μόνο να θέλει η νύφη και ο γαμπρός. Πρέπει να θέλει και ο πεθερός. Να έρθει να το δω. Να παρουσιαστεί μπροστά μου κανονικά. Κύριε Δικητά, λαμβάνω την τιμή να αναφέρω παρόν. Δεν κατάλαβα. Μάλιστα, κύριε Δικητά, λαμβάνω την τιμή να ζητήσω τη χείρα σας. Τη χείρα της κόρης σας. Διότι η κόρη σας και εγώ, το παιδί είναι της κόρης σας. Δικό μου, εσείς είστε ο παππούς. Δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, εσύ είσαι ο δράστης. Μάλιστα, κύριε Δικητά. Δεν αισθάνομαι καλά, παιδιά, θα λιποθυμίσω. Θα λιποθυμήσει. Κύριε Δικητά, σε ποιο μήνα βρίσκεστε? Συγγνώμη, πατέρα. Άλλη παιδιά, άλλη. Η ώρα είναι καλή. Εγώ κουμπάρς, Βέβαια κουμπάρς, τι θα σου γελάσω με το κατήρ. Τι να πατήσεις τώρα, κύριε Λαθηνάκη? Αν όποιο δάσκαλο καθίσεις, τέτοια γράμματα θα μάθεις. Όχι, θα μάθεις. Θα μάθεις. Α, θα μάθεις. Εντάξει, θα μάθεις. Η Μιχάλης, πώς βρέθηκε αυτός εδώ? Έλα παιδιά! Γεια σας ρε παιδιά, τι κάνετε? Καλώς τον Μιχάλη. Πώς από τώρα? Ήρθα να παραπονηθώ. Τι να παραπονηθεί? Όλους τους άλλους τους συλλάβανε, εμένα δεν με συλλάβανε. Τι θέλεις να σε συλλάβουν? Ναι.
Εγώ πάντως το κατάλαβα την πρώτη στιγμή πως ήσουν αστυνομικός. Το κατάλαβες? Βέβαια. Είδες ότι κάνει. Νόμιζες πως θα με ξεγελάγανε τα ρούχα τα ράβικα, Εγώ ξέρω. Ξέρεις, τι ξέρεις? Πριν πιάσω δουλειά στο παράδεισο, πουλάγα πιστίκια ράβικα και ξέρω πως είναι αραπάδες. بس انا احنا ملا سلموا علي بس اللي كده ما نقرب لعلاي نقرب لعلاي